Βορειοελλαδιτών Σύρου Εύξηνος Πόντος. Σήμερα είναι 7 πολιτιστικοί σύλλογοι που δραστηριοποιούνται στο νησί, που ενώνουν τα χέρια και μας βάζουν όλους βαθιά μέσα στην παράδοση αυτής της σπουδαίας χώρας. Ακολουθεί ο Σύλλογος Στερεοελλαδιτών Σύρου οι Ρούμελοι. Θα μας παρουσιάσουν τους εξής 4 χορούς: Καγγέλη Λίβανα Τέικο, Τζάμικο Μαλανδρίνου Φωκίδος, τα Μανουσάκια Καλαματιανός και Ζαχαρούλα.
Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Σαν τίτο νίκη στο πάπα και κάθεσαι κοντά του. Μανουσάκια, μανουσάκια, μόσχος και γαριφαλάκια. Τον έχει μάνα να δέρφω κι εγώ τον έχω μπαρμπά. Μανουσάκια, μανουσάκια, όμορφα μου κοριτσάκια. Βρισκούνται τα δέντρα, σκούνται ζαχαρούλα, ψούνται κι τα κλαριά. Σχέδε κι ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, με τα σγουρά μαλλιά. Βρε ζαχαρούλα μπελεμένη και στο κόσμο ξετουσμένη. Στα Γιάννενα θα πάγω ζαχαρούλα, στα απογευματινά. Πρέπει να βάψω τα μαλλιά σου ζαχαρούλα, τα ψεβαλίδικα. Βρε ζάχαρη και πορτοκάλι, ζάχε σένα δεν την άλλη. Από τον Πόντο και την Βόρεια Ελλάδα στη Ρούμελη και τώρα στην Κρήτη. Κυρίες και κύριοι, ο Σύλλογος Κρητών Σύρου θα μας παρουσιάσει τους εξής χορούς: Μαλεβιζιώτης, Λαζώτης, Πεντοζάλης, Σούστα.
να τα πέτω. Σαν τη μαρμαροκολόνα στέκεις μες στην εκκλησιά και μ' αρένεις και τρελαίνεις το μανάδο τα παιδιά και μου μάρανες και εμένα τη δική μου την καρδιά. Βάρκα θέλω να αρματώσω με 42 κουτιά με 40 παλικάρια να σε κλέψω μια βραδιά το γυαλό να πάμε μέσα στην αστροφελιά. Να σε πάρω να σε πάω στο ψηλότερο βουνό να σου χτίσω και να πήρω το μαρμαρό πελεγγιτό και βερνούγα να σου στρώνω να ξαπλώνω με πεντό. Ήθελα να έρθω το βράδυ με πιάσε ψηλή βροχή το Θεό παρακαλούσα για να σε ρωτώ μοναχή η μαμά σου να κοιμάται και στην πόρτα το κλειδί. Ούτε μονάχη σε βρήκα ούτε με τη μάνα σου γιατί βγήκες στο Σεριάνι με τη φίλη.
καρυδημένη. Όπα και το καρυδημένη και το κοπέλι, κοπελιάκι, κοπελιά, κοπέλι. Ήταν ο Σύλλογος Κρητών Σύρου. Σήμερα, κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε 7 πολιτιστικούς συλλόγους που δρούν στο νησί, έχουν την έδρα τους στο νησί και μας παρουσιάζουν χορούς από όλη την Ελλάδα, από τις ιδιαίτερες πατρίδες τους. Dear friends, these are 7 cultural associations which take action on the island and are presenting you dances from all over Greece. We would like to inform you that tomorrow the festivity will be transferred at the village of Pagos, where a team of excellent artists, both from Syros and Athens, will enjoy us with music sounds from all over Greece. You are welcome to join. The entrance will be free. Θυμίζουμε ότι αύριο συνεχίζεται αυτό το μίνι φεστιβάλ με τόσο μεγάλες διαθέσεις βέβαια στον Πάγο. Η είσοδος θα είναι δωρεάν, θα υπάρχει ζωντανή μουσική από σπουδαίους μουσικούς από τη Σύρο και την Αθήνα. Συνεχίζουμε με τον 4ο σύλλογο σήμερα που είναι μαζί μας, ο Σύλλογος Υπηρωτών Σύρου. Θα μας παρουσιάσουν χορούς Σουλίου, ο Καγκελάρης, η Μαρίκα, στη Βρύση στα Τσερίτσενα, Μπεράτη, Τσιτομήτρος και Πέρδικα.
και στο πλούδι
αχ, θα στήσω δρόμο για σας παιδιά, θα στήσω βρόχια στα βουνά για να σε πιάσω ζωντανή. Αχ, να κελαϊδείς κάθε πρωί. Ο πολιτισμός μας ενώνει, φίλες και φίλοι, η παράδοση επίσης σε αυτή την υπέροχη χώρα που έχει τόσες πολλές ομορφιές και όπως βλέπετε και τόσους πολλούς χορούς από την Ήπειρο μέχρι την Κρήτη και από τη στερεά Ελλάδα. Περάσαμε και από το Πόντο και θα επιστρέψουμε στα νησιά μας και θα έρθουμε και εδώ στη Σύρο για τους επόμενους χορούς που θα δείτε, που πιθανόν και πολλοί Συριανοί να μην τους ξέρουν. Ο Σύλλογος Άρωμα Παράδοσης θα παρουσιάσει 4 χορούς, τον χορό των συμπεθέρων Κύθνου, τον αργό Συρτό, Νάχα νερό του Σύρικα, Νίκεντρε Σύρου, το Μαρκάκι Συρτός χορός Σύρου. Θέλω να προσέξετε τους στίχους στο δεύτερο κομμάτι, στο δεύτερο χορό, τον αργό Συρτό, Νάχα νερό του Σύρικα, αναφέρει περιοχές της Σύρου. Πάρτε ένα παράδειγμα. Νάχα νερό του Σύρικα, στα φύλλα από τα Χρούσα και ένα κλονί βασιλικό από την Κυπερούσα. Καλή διασκέδαση.
ώρε και να κλώνει η βασιλικόνα, ώρε να πω την γη περνούσα. Αμύγδαλο έξα
Άρωμα παράδοσης, κυρίες και κύριοι. Όνομα και πράγμα το όνομα αυτού του συλλόγου. Συνεχίζουμε το μουσικοχορευτικό μας ταξίδι στην Πελοπόννησο. Ο Σύλλογος Πελοποννησίων Σύρου, ο Γέρος του Μοριά. Μας παρουσιάζουν τους εξής χορούς. Ανασηκωτός, διπλός χορός, Τσάμικος, Καλαματιανός.
ο Σύλλογος Πελοποννησίων Σύρου, ο Γέρος του Μοριά. Και ολοκληρώνουμε το σημερινό κομμάτι αυτού του ανταμώματος του ξεχωριστού φεστιβάλ που διαρκεί 2 μέρες, σήμερα και αύριο. Αύριο θυμίζω είμαστε στον Πάγο και είστε όλοι προσκεκλημένοι. Η είσοδος είναι ελεύθερη, θα έχουμε ζωντανή μουσική και αστήρευτο κέφι και φυσικά θα χορέψετε κι εσείς μαζί μας. Ολοκληρώνουμε με το λαογραφικό χορευτικό όμιλο «Η Σοφία της Παράδοσης» που θα μας επιστρέψουν στα νησιά. Θα μας παρουσιάσουν Συρτό, Σούστα Κιμόλου, ανδρικό χορό και Μπάλο και Ρεπατή.
κάθε κύμα που περνά το φόνο μου να λέω. Ήθελα να σταθά μονά, να σου λέγα καπόσα, κι αν θα σου γύριζα το νου να μου το βάλει γλώσσα.
Φιλοσοφία της παράδοσης. Ένα σπουδαίο αντάμωμα μουσικοχορευτικό που θα συνεχιστεί αύριο. Μην ξεχνάτε, αύριο θα είμαστε στο γήπεδο του Πάγου. Εκεί θα έχουμε ζωντανή μουσική, μουσικούς από τη Σύρο και την Αθήνα. Please don't forget, tomorrow we will be at the village of Pagos, at the basketball court, beginning from 9 o'clock. We're expecting you to dance with us. We'll have live music, traditional music from all around Greece. Τι μένει, να χορέψουμε όλοι μαζί, να καλέσουμε και τα υπόλοιπα μουσικοχορευτικά τμήματα που είναι εδώ και εσάς αν έχετε όρεξη βέβαια για να συνεχίσουμε και να κλείσουμε όμορφα αυτή τη βραδιά, την πρώτη αυτή βραδιά αυτού του ξεχωριστού φεστιβάλ. Με σλόγγαν «Όσα η μουσική υφαίνει, ο χορός σε κύκλους δένει».
στρώσω μαρμάρα να δω να σ' ανταμώσω. Ας ήταν οριζωμένο κι ας ήταν